Ναι, εγώ πιστεύω ότι όλος ήταν αρχαιολογικός χώρος, αλλά από εκεί και πέρα αν τη βρες άκρη. Μπορείτε να πάτε στη β' εφορία να μάθετε για περισσότερα. Υπάρχει ενδεχόμενο δηλαδή να έχουμε και από εκεί ζητήματα. Εκεί θα έχετε πολλά ζητήματα, θα μάθετε πολλά περισσότερα. Δηλαδή από κάτω από τα κτίρια να έχουν θάψει τεράστιους αρχαιολογικούς θαύρους. Πού είναι εκεί πέρα, γιατί έχω μάθει, έχω ακούσει ότι υπήρχε και πρόβλημα ΕΔΕ και ιστορίες για αρχαιολόγους. Εδώ πέρα πες ότι έρχεται ένας τουρίστας, ένας επισκέπτης και θέλει να μπει μέσα να δει τι ακριβώς συμβαίνει εδώ πέρα. Δεν έχει πλακάκι να. Λοιπόν, γιατί εδώ πέρα το λουκέτο ποιος το έχει βάλει? Προφανώς και η κυρία Ζήμενος το έχει βάλει το λουκέτο. Το έχω βάλει εγώ. Μάλιστα, η κυρία Ζήμενος λοιπόν μας έχει, και εδώ βλέπουμε κάποια παιδιά εδώ της εταιρείας που γύρω γύρω μας επιβλέπουν εδώ, μήπως κλέψουμε καμιά εικόνα, κανένα κεραμίδι αρχαίο, έτσι. Δηλαδή έχουν φτάσει οι Γερμαναράδες της Siemens εδώ να ελέγχουν τους αρχαιολογικούς χώρους τους ελληνικούς. Από κάτω ακριβώς από το κτίριο υπάρχει ενδεχόμενο να έχει θάψει η κυρία Αγγελοπούλου και η εταιρεία Siemens. Να έχουν φύγει όλα. Έτσι, να έχουν πάρει όλα αυτά. Να έχουν φύγει. Άμα υπήρχε εδώ πέρα έχουν και υπόγεια. Δεν μπορεί να έχει γίνει να σταματάει τα αρχαία, αλλά από εκεί και πέρα η β' εφορία θα σας τα πει περισσότερα. Ναι. Δεν μπορεί, δηλαδή, μιλάμε γιατί υπήρχε, από ό,τι είχα ακούσει, υπήρχε, δεν θυμάμαι το όνομά του αρχαιολόγου, το οποίο είχε κάποιο πρόβλημα με ΔΕ και τα λοιπά για αυτό το λόγο. Υπάρχει ενδεχόμενο δηλαδή να τα έχουν πάρει αυτά, τα έχουν βάλει σε ένα αεροπλάνο μέσα, τη Lufthansa και να τα έχουν πάρει στο εξωτερικό. Λέμε τώρα, λέω εγώ τώρα. Οριογραμμή, αυτή ακριβώς εδώ, οριογραμμή ρέματος. ΦΕΚ, βάση, τάδε κλπ. Το η Μάτρα. Λοιπόν, η Μάτρα και τώρα, το ρέμα λοιπόν, το ρέμα να μας βοηθήσει ο φίλος μας ο Δημήτρης, είναι αυτό εδώ, έτσι που πηγαίνει μέχρι κάτω. Παρκάρω το αυτοκίνητα. Παρκάρω το αυτοκίνητα, μπράβο. Εδώ πέρα λοιπόν η περιοχή έχει μεταβληθεί σαν απέρα του σκουπιδιώνα, σκουπιδαριό, χωματερή νούμερο 2. Πάρκινγκ των αυτοκινήτων και υποτίθεται ότι ο πολίτης εδώ έρχεται για να κάνει τον περίπατο του, έτσι, το οποίο είναι σταγματικά κατοχυρωμένο. Αξιώνει την περιοχή για κάποιο σκοπό. Ρωτώ, εδώ πέρα, αυτό δεν έχει καθαριστεί από τον Δήμο και να έχει παραδοθεί στους πολίτες? Δεν υπάρχουν τέτοιοι δήμαρχοι πια, ξέχασε το εκεί, Στεφανέ. Δεν υπάρχουν, πού ψάχνεις να βρεις άκρη. Εδώ μιλάμε για, εδώ πέρα παίζεται άλλες business, παίζουν αλλού, τώρα να κάνουν τη νέα τέρατα αλλού. Εδώ στο Μαρούσι παίζεται μεγάλο παιχνίδι. Μιλάμε δισεκατομμύρια, εγώ υπολογίζω πάνω από το 20 δισεκατομμύρια μαϊμούδες πέφτουν εδώ πέρα.